Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου του Σάκη. Σήμερα έχουμε unboxing μια ηλεκτροκολλησούλα οικονομική. Τα δύο καλώδια, συν και πλην, σώμα και τσιμπίδα. Και εδώ πέρα είναι η ηλεκτροκολλησούλα μας, μικρή, είναι όσο είναι το χέρι μου. Εδώ, να τη βάλουμε και λίγο μπροστά. Έχει διακόπτη από πίσω. Είναι από τα 20 έως 140 αμπέρ. Οικονομικούλα, μια χαρά, 75 ευρώ μαζί με τα μεταφορικά. Helix, πρώτη φορά θα το δοκιμάσουμε. Να δούμε και τι είναι και αυτή η Helix, γιατί ακούγεται για καλή. Πάμε μαζί, προχωράμε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.